Καλησπέρα φίλοι και φίλες. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο και τώρα θα πάμε να δούμε πώς κάνουμε έναν υπέροχο καπνογόνο. Θυμάστε την προηγούμενη φορά που είχα κάνει μείγμα για πύραυλο. Τελικά ήταν άχρηστο των εταιρεών καλλιών, δεν έκαμε την καύση έτσι ώστε να φύγει ο πύραυλος. Οπότε πρέπει να βρω έναν τρόπο να κάνω dispose το μείγμα που είχαμε. Οπότε τι θα κάνω τώρα? Θα χρησιμοποιήσω το μείγμα που έχω να κάνω έτσι ένα-δυο καπνογόνα. Καλά, και που να πω χορκό θα τα τεστάρω. Θα δοκιμάσω να τους βάλω λίγο χρωματούι μέσα. Λοιπόν, τούτο είναι το μείγμα που έκανα και στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα με το καπνογόνο. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να κάνουμε τη βάση. Θέλουμε ένα ψαλίδι ή βράμε ψαλίδι. Λοιπόν, θα κολλήσω τη σειρά να κάνω τη βάση. Για εδώ καλή μου γόμα. Τέσσερις κουταλιές. Θα βάλω και λίγη μαγειρική σόδα. Η σόδα τι κάνει βασικά? Καθυστερεί την καύση. Λογικά να σου καλεί πιο πολύ καπνό. Και θα βάλουμε και λίγο χρωματάκι να το κάνουμε μπλε, ελπίζοντας ότι ο καπνός θα είναι μπλε. Δώσουμε και ένα μπλε χρώμα. Ας κάνουμε ένα πειραματάκι μικρό. Don't try this at home. Nice. Κάτσα αρκετά κάτω, όπως βλέπετε, οπότε μπορούμε να βάλουμε κι άλλο. Σιγά σιγά. Ok, all good, γεμώσαμε τα πάνω. Θα τα σφίξουμε άλλη μια φορά. Και τώρα το μόνο που χρειαζόμαστε είναι έναν φιτιλούι. Λοιπόν, παιδιά μου, αυτό ήταν το βίντεο με το καπνογόνο. Θα πάμε να τεστάρουμε μάλλον το σουκού και θα σας ενημερώσω με βίντεο πώς ευκήκε. Αν ευκεί μπλε, βγάλω 15 χρώματα να δοκιμάσω. Bye!